Είμαστε ξανά εδώ πάνω στο σκάφος με τα 15 άλογα. Ο Κωστής έχει βρει την για χαρά το εδώ, κάνει ζιγζάκ με την μπάρκα. Είμαστε στην παραλία που λέγεται Πισίνα. Εδώ λοιπόν είναι μια παραλία που υποτίθεται ότι είναι ερημική, γιατί η μοναδική πρόσβαση είναι με μπάρκα, αλλά έχει γεμίσει τουρίστες και σκάφη εδώ. Bloody foreigners. Κώστας Χατζικώστας στο τιμόνι, μηχανή 15 άλογα. Πάμε λίγο πιο κοντά ρε. Τα νεράκια κρυστάλλινα στην πισίνα. Το όνομά της νομίζω έχει προέλθει από το ότι έχει πολύ καθαρά νερά σαν αυτά που έχουν οι πισίνες με τα πλακάκια. Και αυτό γιατί έχει λεπτό χαλί εκεί κάτω, όχι άμμο. Φοβερά νερά. Μου έρχεται ένα βουτήξι. Κλείνω, γεια.